Επιτρέψτε να καλωσορίσουμε στην παρέα μας τον κύριο Βασίλη Αργυράκη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Εταιρειών Διαχείρισης Βραχυχρόνιας Μίσθωσης. Καλησπέρα, κύριε Αργυράκη. Καλησπέρα σας. Ο οποίος είναι εδώ να κουβεντιάσουμε λίγο το θέμα της φορολόγησης και των ρυθμίσεων που έχουν γίνει για τα Airbnb και γενικά τις πλατφόρμες βραχυχρόνιας μίσθωσης. Να κάνουμε, κύριε Τσάπαλε, καταρχήν μία σύνοψη. Τι έχει αποφασιστεί για τα φυσικά πρόσωπα και τι έχει αποφασίσει η ηγεσία του Υπουργείου Οικονομικών για τους φορείς, τους εταιρείες, να το πω απλά. Καταρχάς να πω ότι όσον αφορά το Airbnb, δηλαδή τις βραχυχρόνιες μισθώσεις ακινήτων, όποιος έχει ακίνητα μέχρι 2 τον αριθμό δεν λογίζεται ως επιχείρηση και δεν επομίζεται ουσιαστικά τα βάρη μιας επιχείρησης. Να είναι υπόχρεος για τέλος παρεπιδημούντων, τέλος επιτιδεύματος, ΦΠΑ και ούτω καθεξής. Αυτό το οποίο ψηφίσαμε πριν λίγους μήνες και νομίζω ότι είναι δίκαιο και προς σωστή κατεύθυνση, είναι ότι όσοι ιδιοκτήτες έχουν από 3 ακίνητα και πάνω να θεωρούνται επιχειρηματίες, ότι δηλαδή ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα. Μιλάμε τώρα για φυσικά πρόσωπα. Ακόμα. Μιλάμε για φυσικά πρόσωπα με έναν αριθμό ακινήτων 3 τον αριθμό και άνω που υποχρεούνται να ανοίξουν επιχείρηση. Άρα να γίνουν νομικά πρόσωπα ή να έχουν ατομικές επιχειρήσεις που να διαχειρίζονται αυτά τα ακίνητα. Αυτοί οι άνθρωποι οφείλουν να λειτουργούν όπως οι υπόλοιπες επιχειρήσεις στην αγορά, δηλαδή να είναι υπόχρεοι και για το τέλος επιτιδεύματος σε περίπτωση υποκαταστημάτων και για το τέλος παρεπιδημούντων και να είναι υπόχρεοι ΦΠΑ και αντιστοίχως να εκπίπτουν και όποιες δαπάνες κάνουν ως επιχειρήσεις στο τέλος του κάθε μήνα. Ακούω κάποιες αντιδράσεις. Έχουμε εδώ τον κύριο Αργυράκη, αν μου επιτρέπετε, κύριε Τσάπαλε, να κάνει. Να καθησυχάσω και την αγορά δια του εκπροσώπου της, γιατί ξέρω πάνω κάτω ποιες είναι οι αγωνίες τους και φυσικά να δώσουμε τη δυνατότητα στον κύριο. Ωραία, ό,τι πείτε. Μία βασική ουσιαστικά ανησυχία είναι τι θα γίνει αν εγώ σε μια πολυκατοικία έχω 5, 6, 7 διαφορετικά διαμερίσματα. Θα πληρώσω τέλος επιτιδεύματος για το κάθε ένα ξεχωριστά? Η απάντηση είναι όχι. Εάν μιλάμε για πολλά Airbnb ακίνητα στο ίδιο κτίριο, το τέλος επιτιδεύματος είναι ένα. Είναι ένα και είναι το γνωστό που ξέρουμε. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο, το τέλος επιτιδεύματος ούτως ή άλλως πρόκειται να καταργηθεί σε λίγα χρόνια από τώρα. Είναι μια προεκλογική δέσμευση της κυβέρνησης. Έχουμε ξεκινήσει με την κατάργηση του τέλους από τους αγρότες, από τους ελεύθερους επαγγελματίες κατά 50% από φέτος. Του χρόνου θα καταργηθεί τελείως και θα τελειώνουμε με τα νομικά πρόσωπα έως το 2027. Άρα οι όποιες ανησυχίες για το τέλος επιτιδεύματος, καλώς υπαρκτές, αλλά πρέπει πάντα να έχουμε στο νου μας αυτά τα δύο που σας προανέφερα. Μάλιστα. Ωραία. Επειδή βλέπω και στο Super γράφει για την Golden Visa, θα ήθελα να πω ότι ο κύριος Χατζηδάκης πριν μερικές εβδομάδες, όταν αύξησε το όριο της Golden Visa και του υπόθηκε τι θα γίνει με τις βραχυχρόνιες μισθές σε αυτούς που έχουν Golden Visa, να το πάμε αναδρομικά, είπε όχι, δεν θα πάμε αναδρομικά, δεν θα φέρουμε πλήγμα στο κύρος της οικονομίας, κάτι τέτοιο δεν θα ήταν επιτρεπτό. Έτσι. Άρα, σε εσάς αυτή τη στιγμή, σε εμάς τους Έλληνες που επενδύουμε στο χώρο, γιατί μας ευνηδιάζετε στη μέση της χρονιάς? Τι άλλαξε από το 2019, από την πόλη του 2019, που εμείς, μιλάω για εταιρείες, οι εταιρείες που υπήρχαν το 2019, που το 2019 η ίδια πόλη έλεγε ότι δεν θεωρούνται υποκαταστήματα τα διαμερίσματα σε διάφορες περιοχές. Και σήμερα βγαίνει η ίδια πόλη βγάζοντας τη λέξη «δεν». Εγώ αισθάνομαι ένα ανεβασμένο πρεστίζ. Ξαφνικά βρίσκομαι κάτω από την Εθνική Τράπεζα και τον ΑΒ Βασιλόπουλο. Έχω ξαφνικά 100 υπεκαταστήματα. Έχω κέρδη φορολογητέα, αν πάω της περσινής χρονιάς, 42.000 και καλούμε να πληρώσω 60.000 μόνο για τέλος, συν το φόρο. Αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητα. Αδιανόητα. Δηλαδή, να το ξέραμε πριν, να ήταν στο νόμο που ήταν για διαβούλευση, να το καταλάβω. Έρχεται μία εγκύκλειος και επιβάλλει νέο τέλος.
Γιατί αυτή τη στιγμή αυτό που λέτε για τα διαμερίσματα σε ένα κτίριο ευνοεί φυσικά αυτούς που έχουν αγοράσει. Εμείς είμαστε εταιρείες διαχείρισης. Αυτοί που έχουν αγοράσει ολόκληρα κτίρια, οι επενδυτές του εξωτερικού, ευνοούνται με αυτό. Πλέον είναι 600 και τελειώνει. Εμείς που διαχειριζόμαστε το ακίνητο του συνταξιούχου, του δημοσίου υπαλλήλου, το εξοχικό, καλούμε να πληρώσουμε τα. Είναι σαφές αυτό που είπατε. Να απαντήσω, κύριο Τσάπαλος. Αν μου επιτρέπετε, πόσα ακίνητα διαχειρίζεστε και θα πληρώσετε τόσο μεγάλο φόρο, τόσο μεγάλη διαφορά? 150 για την ακρίβεια, 50 είναι επαγγελματικά και 100 ιδιωτικά. Θα ιδιωτικά. ένα ερώτημα. Ασκείτε επιχειρηματική δραστηριότητα. Τα οποία είναι σε ξεχωριστές τοποθεσίες. Δεν σας διέκοψα. Από τη στιγμή που μας λέτε ότι διαχειρίζεστε 100 ακίνητα, 100 ακίνητα, ασκείτε επιχειρηματική δραστηριότητα, έτσι δεν Μάλιστα. είναι? Για ποιο λόγο να πληρώνετε κάτι διαφορετικό από αυτό το οποίο πληρώνουν όλοι οι υπόλοιποι επιχειρηματίες? Όλοι οι υπόλοιποι. Δηλαδή το ATM της κάθε τράπεζας που βρίσκεται σε κάθε σημείο πληρώνει 600. Το ATM το οποίο δεν θεωρείται υποκατάστημα. Το δωμάτιο του κάθε ξενοδοχείου δεν θεωρείται υποκατάστημα. Αν μου επιτρέπετε, δεν είναι με τις δουλειάς. Αλλά το ATM δεν παράγει εισόδημα. Δεν παράγει εισόδημα. Δεν παίρνει προμήθεια. Γιατί εμείς παράγουμε εισόδημα. Δεν είναι επιχείρηση το ATM. Δεν είναι επιχείρηση το ATM. Δεν είναι επιχείρηση το ATM. Κύριε Αργυράκη, το ATM δεν είναι επιχείρηση για να το συγκρίνετε με το Airbnb το οποίο διαχειρίζεστε. Δεν είναι επιχείρηση. Εγώ σας λέω, αντιστοίχως μια ξενοδοχειακή μονάδα, η οποία διαχειρίζεται 100 δωμάτια ή 100 διαφορετικά ακίνητα. Στα 100 δωμάτια πληρώνει 600 ευρώ. Στα 100 δωμάτια. Το ίδιο πληρώνει και σε εσάς όμως, αν είναι στο ένα κτίριο. Αυτό σας είπα στην αρχή. Αν είστε στο ίδιο κτίριο και έχετε και τα 100 ακίνητα στο ίδιο κτίριο, ένα τέλος επιτιδέματος. Άρα ευνοείται τον άνθρωπο που έχει επενδύσει σε ένα κτίριο, δηλαδή ή τους ξενοδόχους ή τους επενδυτές που έχουν αγοράσει ολόκληρα κτίρια. Κύριε Αργυράκη, δεν θέλουμε να ευνοήσουμε, αλλά ούτε και να αδικήσουμε τον οποιονδήποτε. Αυτό το σοβαρολογείτε τώρα, δεν μας αδικείτε. Τι ζητάτε, κύριε Αργυράκη, να κωδικοποιήσουμε? Εγώ ζητάω ίση μεταχείριση με τους ξένους επενδυτές. Στη μέση της χρονιάς φέρνετε κάτι το οποίο ανατρέπει όλους τους σχεδιασμούς και όλες τις συζητήσεις με όλους τους εμπλεκόμενους. Εδώ και αρκετούς μήνες έχει ψηφιστεί ο νόμος, ο οποίος ψηφίστηκε ουσιαστικά 27 επιχειρηματικά με τους υπόλοιπους επιχειρηματίες που ασκούν τουριστική δραστηριότητα. Αυτό κάνουμε. Εφαρμόζουμε ίσους όρους ανταγωνισμού με κάποιον ο οποίος ασκεί τουριστική δραστηριότητα και έχει ακίνητα που διαχειρίζεται για αυτόν τον σκοπό. Υπήρχε ή δεν υπήρχε η πόλη προηγουμένως που έλεγε δεν θεωρούνται τα διαμερίσματα βραχυχρόνιας μίσθωσης υποκαταστήματα? Και πριν 5 χρόνια, κύριε Αργυράκη, δεν υπήρχε ούτε το στεγαστικό πρόβλημα που βιώνουμε τώρα. Δεν υπήρχε το στεγαστικό πρόβλημα που βιώνουμε τώρα. Δεν υπήρχαν οι ίδιες καταστάσεις που βιώνουμε τώρα. Δεν θα το λύσουμε σήμερα, κύριε Αργυράκη. Εγώ το μόνο που ζητάω είναι να έχουμε την ίδια μεταχείριση και να μην ευθυνδιαζόμαστε στη μέση της χρονιάς. Δηλαδή, ξεκινήσατε τώρα και λέτε σε ένα μήνα κάντε το. Είναι σαφές τι ζητάει μία πλευρά, είναι σαφής η απάντηση της άλλης πλευράς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τους δύο. Κύριε Τσάπαλο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Κύριε Αργυράκη, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε.